Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα airbag. Ουσιαστικά είναι μια φιάλη που αποθηκεύουμε αέρα, συν ότι μπορούμε να το έχουμε για έξτρα επιπλέον χώρο για το κομπρέσορά μας. Έχω βρει αυτή τη φιάλη από αέριο. Θέλω να την κόψω εδώ στο λαιμό, να φύγει αυτό, και έχω πάρει αυτό το μηχανισμό κλασικό που βλέπουμε κιόλας τι αέρα έχουμε μέσα. Πάμε πρώτα να κόψουμε αυτό και να δούμε πώς θα συνεχίσουμε. Τώρα πολύ απλά με το Dremel κόβουμε το λαιμό. Δεν θέλω να κόψω αυτά γιατί ο μηχανισμός θα μπει εδώ και θέλω να προστατεύει λίγο το μηχανισμό, αυτά τα φτάκια εδώ. Οπότε αυτό θα το αφήσουμε έτσι όπως είναι και μόνο αυτό θα κόψουμε. Πάμε. Αυτό ήταν, δεν το θέλουμε πια. Τώρα πάμε να ανοίξουμε αυτή τη τρύπα ώστε να χωρέσει αυτό εδώ. Να μετρήσουμε πρώτα πόσο είναι αυτό για να ανοίξουμε τη τρύπα εκεί. Λοιπόν, έτοιμη και η τρύπα. Τώρα πρέπει να κάνουμε στροφές σε αυτό και σε αυτό. Δυστυχώς δεν έχω για ίντσες. Για ίντσες έχω, αλλά αυτό είναι τετραγωνοποιημένο σπήρωμα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Θα περάσουμε πάλι και σε αυτό κάποιες στροφές με αυτό. Τις ίδιες που θα κάνουμε και εδώ. Να κάνουμε στροφές πρώτα εδώ και μετά σε αυτό. Για να δούμε όμως άμα χωράει έτσι. Δυστυχώς όχι. Πάμε να κάνουμε στροφές με αυτό και να το βάλουμε μέσα. Με τεφλόν θα μπει. Λοιπόν, η συνομολόγηση είναι πάρα πολύ απλή. Βάζετε σε όλα τα τεφλόν όπου έχει στροφές και τα τοποθετείτε με το βελάκι. Από εκεί που δείχνει το βελάκι μπαίνει αυτό εδώ. Συν αυτό που θα μπει εδώ μπροστά και αυτό πίσω που θα έρχεται ο αέρας. Πάμε να βάλουμε σε όλα τα τεφλόν, τα συνδέσουμε και να συνεχίσουμε. Πρώτα πρέπει να βάλουμε στη φιάλη αυτό και μετά να το τοποθετήσουμε εδώ. Αλλά πρέπει να καθαρίσουμε πρώτα τη φιάλη από μέσα με ένα μαγνήτη, να φύγουν τα γρέζια που κάναμε και μετά να τοποθετήσουμε αυτό. Όπως είπαμε, αυτό μπαίνει πρώτα. Πάμε να βάλουμε αυτό από την πλευρά που έχουμε κόψει. Λοιπόν, επειδή μας χωράει να το γυρίσουμε με αυτό, το έχω βγάλει προσωρινά. Πάμε να βάλουμε τώρα το κεφάλι από πάνω. Και τώρα αναρωτιέστε πως από αυτό εδώ θα βάλουμε αέρα σε αυτό. Πάμε να κάνουμε μια πατέντα. Πάμε να κάνουμε μια βάνα πρώτα, ώστε να πάει αρσενικό με αρσενικό, να μπορεί να κλείσει κιόλας. Έχω πάρει αυτή τη βάνα, είναι για αέρα, δεν είναι για νερό, οπότε είναι πιο
αεροστεγείο. Βάλουμε 2 τέτοια, το ένα θα πάει εδώ, το άλλο θα πάει στο άλλο και έτσι θα γεμίζει. Θα βάλουμε πάλι τεφλόν σε αυτά. Έτοιμο και το κλειδί του, ανοιχτό κλειστό. Πάμε να δούμε τώρα, μάλλον λειτουργούν σωστά. Να δούμε άμα χάνει αέρα. Μια χαρά. Να δούμε και άμα παίρνει αέρα. Λοιπόν, έτοιμη η κατασκευή. Να πω πως έχει μια βαλβίδα εδώ μέσα. Την έχω βγάλει γιατί δεν έπαιρνε αέρα μέσα. Οπότε αυτό μας είναι άχρηστο. Το έχω ακυρώσει. Και το κλειδί του. Και πάμε να δούμε πως παίρνει αέρα. Κουμπώνουμε εδώ. Κουμπώνουμε και εδώ. Και παίρνει κανονικά αέρα. Τώρα πώς γίνεται να μεγαλώσουμε τον όγκο του αέρα που έχουμε. Αυτό δουλεύει ως εξής. Κλείνουμε εδώ πρώτα. Πάμε σε αυτό. Σε αυτό εδώ βάζουμε σε αυτό βάζουμε το σωλήνα που έχουμε. Σε αυτό την επέκταση. Ανοίγουμε και παίρνουμε από εδώ αέρα. Αυτό το έκανα πιο πολύ γιατί άμα θέλω να φουσκώσω ένα λάστιχο, ποδήλατο, οτιδήποτε ή με το πιστόλι για τα καρφιά, δεν χρειάζεται να φέρω κάτι μέσα εδώ. Μπορώ να πάρω αυτό εδώ πράγμα, να το γεμίσω με αέρα και να πάω εκεί να κάνω τη δουλειά μου. Μερικά καρφιά, ας πούμε κάπου στα 50 καρφιά θα μας αντέξει. Μέχρι 8 μπαρ μια χαρά είμαστε. Και χρειάζεται και δεν χρειάζεται. Αυτή είναι η άποψή μου άμα θέλει να το φτιάξει κάποιος. Έφτιαξα και κάτι άλλο. Αυτή είναι η βαλβίδα που βάζει το μπαλόνι εδώ μέσα και ουσιαστικά το πιέζεις και βγάζει αέρα. Οπότε έβαλα ένα αρσενικό εδώ και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για μπαλόνια. Απλά. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου, ελπίζω να σας άρεσε. Κάτι πολύ απλό. Ελπίζω να χρησιμεύσα σε κάποιον. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.